Η Αλεπού με την κομμένη ουρά. Ζούσε κάποτε σε ένα μεγάλο δάσος μια Αλεπού. Όπως όλα τα άλλα γρήμια του δάσους, έπρεπε να βγαίνει και αυτή κάθε μέρα για να βρίσκει την τροφή της. Έτυχε όμως μια φορά να γυρίζει 2 μέρες συνέχεια χωρίς να βρίσκει τίποτα να φάει. Αλώνιζε το δάσος από τη μια άκρη ως την άλλη, αλλά το μόνο που κατάφερνε ήταν να νιώθει όλο και μεγαλύτερη πείνα από το πολύ περπάτημα. Στο τέλος της δεύτερης μέρας έφτασε πια στην άκρη του δάσους και βρέθηκε έξω από το γειτονικό χωριό. Στην αρχή του χωριού βρισκόταν ένα σπίτι και η Αλεπού πλησίασε και κρυφοκοίταξε από το φράχτη. Τα μάτια της γυάλισαν από αυτό που είδε. Ένα σωρό κότες τριγυρνούσαν στην αυλή, μεγάλες και μικρές. Μερικές μάλιστα είχαν και κλωσόπουλα. Πω πω, τι λιχουδιές ήταν αυτές. Φαίνεται πως θα χορτάσω για τα καλά, σκέφτηκε η Αλεπού. Κρύφτηκε πίσω από το φράχτη και άρχισε να καταστρώνει σχέδια για να αρπάξει 1-2 κότες. Περίμενε ώρα πολύ, ώσπου μια παχουλή κότα ξεμάκρινε και ήρθε προς το μέρος της. Η Αλεπού σύρθηκε λίγο για να πλησιάσει πιο κοντά, αλλά αυτό ήταν η καταστροφή της. Τα χαμόκλαδα από κάτω έτριξαν και την πήραν είδηση τα σκυλιά του σπιτιού. Τα γαυγίσματά τους της έκοψαν τη χολή. Γύρισε και άρχισε να τρέχει σαν τρελή προς το δάσος, αλλά ένα από τα σκυλιά, το μεγαλύτερο, την κυνήγησε τόσο πολύ που τρόμαξε να γλιτώσει. Στο τέλος, ο σκύλος έπαψε να την κυνηγάει και η Αλεπού κρύφτηκε μέσα στη φωλιά της, λαχανιασμένη από το τρέξιμο, και έμεινε όλη τη μέρα κρυμμένη εκεί μέσα, γιατί νόμιζε πως άκουγε ακόμα τα γαυγίσματα των σκυλιών και ιδίως εκείνου του μεγάλου που λίγο έλειψε να την αρπάξει. Όμως ο φόβος ήταν φόβος και η πείνα ήταν πείνα. Κόντευε πια να λιποθυμήσει και ήξερε πως αν δεν έβρισκε κάτι να φάει θα άρχιζε στο τέλος να δαγκώνει τις ρίζες των δέντρων. Γι' αυτό, όταν πια ξημέρωνε η άλλη μέρα, αποφάσισε πάλι να βγει για το κυνήγι. Θα έμενε όμως μακριά από το χωριό και από εκείνα τα άγρια σκυλιά που την είχαν λαχταρίσει και θα προσπαθούσε να βρει κάτι για φαγητό μέσα στο δάσος. Βγήκε λοιπόν δειλά-δειλά από τη φωλιά της, κοίταξε τριγύρω και χώθηκε μέσα στο πυκνόφυτο δάσος. Γύριζε ώρα πολύ, χωρίς να φανεί τίποτα μπροστά της, ώσπου σε μια στιγμή της ήρθε μυρωδιά από φρέσκο κρέας. Αμέσως έβαλε στο χώμα τη μουσούδα της και παρακολουθώντας τη δυνατή μυρωδιά έφτασε μπροστά σε ένα πυκνό θάμνο. Εκεί, μέσα στο θάμνο, βρισκόταν ένα κομμάτι λαχταριστό ολόφρεσκο κρέας. Αν η Αλεπού δεν ήταν τόσο πεινασμένη, ίσως και να πονηρευόταν πώς βρέθηκε αυτό το κομμάτι, το φρέσκο κρέας, μέσα στο πυκνό θάμνο του δάσους. Αλλά στην κατάσταση που βρισκόταν, όρμησε ασυλλόγιστα μέσα στο θάμνο για να τα αρπάξει. Πριν όμως προλάβει να το δαγκώσει, ακούστηκε ένα κρακ τόσο δυνατό που η Αλεπού την άχτηκε ψηλά τρομαγμένη. Δεν μπόρεσε όμως να φύγει μακριά. Η ουρά της είχε πιαστεί σε ένα σιδερένιο δόκανο που είχε κρύψει μέσα στο θάμνο κάποιος χωρικός για να πιάσει ίσως κανέναν λύκο. Η Αλεπού τειναζόταν σαν τρελή από το φόβο και τον πόνο, αλλά το σιδερένιο δόκανο κρατούσε γερά την ουρά της και την εμπόδιζε να φύγει. Καταλάβαινε πως αν έμενε εκεί θα ερχόταν ο χωρικός και θα την έπιανε. Έπρεπε λοιπόν να φύγει με κάθε θυσία. Όσο και αν αγωνιζόταν όμως, δεν κατάφερε να ξεμπλέξει την ουρά της. Έτσι σφίγγοντας γερά τα δόντια της για να βαστάξει τον ανίποτο πόνο, την άχτηκε τόσο απότομα και με τόση δύναμη, που η ουρά της κόπηκε σχεδόν από τη ρίζα και απόμεινε στο δόκανο. Κι έτσι
καταματωμένη, χωρίς ουρά, σύρθηκε όσο μπορούσε πιο γρήγορα στη φωλιά της, νηστική, ξετρελαμένη από τον πόνο, και ξάπλωσε να περιμένει ώσπου να κλείσει η πληγή της. Στο μεταξύ ωστόσο θα έμενε συνέχεια χωρίς φαγητό. Πώς θα το άντεχε αυτό? Τελικά, αφού πέρασαν μερικές μέρες, η πληγή έκλεισε. Τώρα πια έπρεπε να βγει ξανά να κυνηγήσει, γιατί από την νηστεία είχε καταντήσει πετσί και κόκαλο. Απορούσε και η ίδια πως είχε αντέξει τόσες μέρες. Ωστόσο τώρα που είχε γίνει καλά, παρουσιαζόταν μια άλλη δυσκολία, πολύ πιο σοβαρή. Ένιωθε μεγάλη τροπή να παρουσιαστεί έτσι μπροστά στα άλλα γρήμια του δάσους και περισσότερο μπροστά στις άλλες αλεπούδες που εξακολουθούσαν να έχουν τις φουντωτές ουρές τους. Θα γινότανε ρεζίλη. Με το μυαλό της άκουγε κιόλας τα γέλια που θα έκαναν όλα τα άλλα ζωντανά μόλις την έβλεπαν έτσι χωρίς ουρά. Στο τέλος, μετά από πολλή σκέψη, της ήρθε μια ιδέα που πίστευε πως θα την έβγαζε από αυτή τη δύσκολη θέση. Ντύθηκε καλά, στολίστηκε, πήρε την καλή της τσάντα και κάνοντας κουράγιο βγήκε από τη φωλιά της. Πραγματικά δεν είχε κάνει λάθος. Τα πειράγματα που της έκαναν τα πουλιά και τα μικρά ζωάκια του δάσους δεν λέγονται. Αυτή όμως έκανε πως δεν άκουγε και χωρίς να δίνει σημασία συνέχιζε το δρόμο της για να βρει τις άλλες αλεπούδες του δάσους που έμεναν λίγο πιο κάτω. Όταν πια έφτασε, τις βρήκε όλες μαζεμένες κάτω από ένα μεγάλο δέντρο. Μόλις την είδαν αυτές, την κοίταξαν απορριμμένες. Η αλεπού όμως τις πρόλαβε πριν αρχίσουν τις ερωτήσεις. «Είδατε τι έκανα?» είπε. «Έκοψα την ουρά μου». «Γιατί?» ρώτησαν οι άλλες παραξενεμένες. «Γιατί έτσι βαριά που ήταν με εμπόδισε στο τρέξιμο. Δεν ξέρετε πόσο ανάλαφρα νιώθω τώρα και πόσο πιο γρήγορα τρέχω. Κάνετε κι εσείς το ίδιο. Κόψτε τις ουρές σας και θα δείτε πόσο καλύτερα θα νιώθετε και πώς θα τρέχετε». Μια από τις αλεπούδες όμως, η πιο γριά και η πιο πονηρή, κατάλαβε το κόλπο της και της απάντησε αμέσως. «Δεν θα μας έδινες αυτή τη συμβουλή αν δεν σε σύμφερνε. Πήγαινε στη δουλειά σου και εμείς τις ουρές μας δεν τις κόβουμε. Καλά είμαστε κι έτσι. Άφησέ μας ήσυχες». Αυτή η αλεπού ήταν γριά και τα πολλά της χρόνια της είχαν μάθει πως πολλοί σε αυτόν τον κόσμο συμβουλεύουν όχι για το καλό των άλλων, αλλά για το δικό τους συμφέρον. Γι' αυτό κατάλαβε αμέσως το πονηρό σχέδιο της αλεπούς με την κομμένη ουρά. Τι να κάνει λοιπόν η δύστιχη αλεπού? Κατάπιε το ρεζιλίτι και την προσβολή, έσκυψε το κεφάλι και πήρε το δρόμο του γυρισμού για τη φωλιά της. Πίσω της ακούγονταν δυνατά τα γέλια που έκαναν οι άλλες αλεπούδες και σκεφτόταν πόσα πειράγματα είχε να ακούσει ακόμα μέχρι να φτάσει στη φωλιά της. Όμως όλη αυτή η ιστορία της είχε δώσει και ένα καλό μάθημα. Καταλάβαινε πια πως έπρεπε ευθύς εξ αρχής να παραδεχτεί το πάθημά της και να ομολογήσει την αλήθεια και όχι να προσπαθήσει να κοροϊδέψει τις άλλες αλεπούδες που αποδείχτηκαν πιο πονηρές από αυτήν.